Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα εκπαιδευτικό βίντεο από την DIVE. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα δείξουμε μαζί πώς μπορούμε να κάνουμε trade, δηλαδή συναλλαγές, εκμεταλλευόμενοι τα breakouts που κάνουν ορισμένα νομίσματα. Με τον όρο breakouts εννοούμε όταν έχουμε μία αντίσταση και υπάρχουν απότομες κινήσεις καθώς πάμε την αντίσταση προς τα πάνω. Να ξεκινήσουμε αρχικά από τη θεωρία μας, αλλά πριν ξεκινήσω να σας πω ότι εάν σας αρέσει το περιεχόμενο το οποίο κάνουμε και θέλετε και άλλα εκπαιδευτικά μαθήματα, ειδικά τώρα που έχετε το Bullrun και θέλετε να προετοιμαστείτε, το κάνουμε όλο αυτό δωρεάν, οπότε το μόνο που μπορείτε να κάνετε για να μας στηρίξετε είναι να πατήσετε ένα like, ένα subscribe και άμα σας αρέσει το περιεχόμενο κάτω θα αφήσουμε το link στην περιγραφή για τη δωρεάν κοινότητά μας με 300+ μέλη μέσα, όπου μοιραζόμαστε ιδέες και τη VIP κοινότητά μας, όπου εκεί πέρα γίνονται όλα πολύ πιο επαγγελματικά. Ας μην μακρηγορούμε λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τον ορισμό και τη θεωρία μας του τι είναι πρώτα ένα breakout. Ωραία. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε μια τάση ανωδική, η οποία καταλήγει, φτάνει, κορυφώνεται κάποια στιγμή και αρχίζει και κάνει lower lows και higher lows. Δηλαδή γίνεται καθοδική και βλέπουμε αυτό εδώ το πραγματάκι. Δηλαδή lower highs, lower lows. Ωραία. Συνεχώς νέα χαμηλά και νέα χαμηλότερα υψηλά. Τέλεια. Το κάνουμε έτσι προς το παρόν. Οπότε βλέπουμε αυτό εδώ πέρα. Μπορούμε να τραβήξουμε σαφέστατα μια trend line, η οποία να περνάει από τις τρεις κορυφές. Βλέπουμε ότι στις κορυφές αυτές υπάρχει liquidity. Είναι ένα source το οποίο θα αναλύσουμε σε κάποιο παρακάτω βίντεο, δεν είναι της παρούσης. Ωστόσο, η δομή η οποία βλέπουμε αρχική είναι μια αντίσταση που περνάει από την trend line και να κάνουμε συνεχώς, όπως είπαμε, χαμηλότερα υψηλά, χαμηλότερα χαμηλά. Ωραία. Στο σημείο αυτό, ενώ βλέπουμε αυτό ακριβώς εδώ, όπως είπαμε, χαμηλά, έτσι, παρατηρούμε κάποια στιγμή αλλαγή. Δηλαδή, εκεί πέρα που κάνουμε και το τελευταίο χαμηλότερο χαμηλό, ή μπορεί να μην το κάνουμε αυτό εδώ πέρα, η τάση ξαφνικά θα γυρίσει και θα γίνει λιγάκι πιο ανωδική, χωρίς να σπάσουμε προς τα πάνω για να έχουμε break of structure. Ωστόσο, θα φτάσουμε εδώ πέρα και δεν θα κάνουμε μετά νέο χαμηλό. Και αυτό που θα δούμε είναι να γίνεται ένα μικρό consolidation στην περιοχή αυτή και να σπάει η τάση ανωδικά, δηλαδή να σπάμε την trend line την οποία είχαμε προς τα κάτω. Ωραία. Όταν σπάσει η trend line και κλείσει το τετράωρο, για παράδειγμα εδώ πέρα που βλέπουμε time frame, αλλά είναι μια τεχνική που μπορεί να εφαρμοστεί και για scalping. Να κλείσουν ορισμένα κεριά, θέλουμε ένα κατά προτίμηση σίγουρα πάνω από την trend line. Το κλείσιμο εννοούμε όχι απλά να ανέβει και να απορριφθεί, να έχουμε wick, να έχουμε σώμα κεριού πάνω από την trend line και τότε μπορούμε να μπούμε στο retest, το οποίο θα γίνει εδώ πέρα και θα δείξω τώρα τα targets. Οπότε αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να μπούμε στο retest της καθοδικής trend line, εδώ πέρα δηλαδή. Παράλληλα μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι από το σημείο που κάναμε το χαμηλότερο χαμηλό, το τελευταίο, αναπτύσσεται μια ανωδική τάση, όπως βλέπετε εδώ πέρα, την οποία μπορούμε να την σχηματίσουμε. Θα το βάλω πράσινο αυτό. Οπότε τα χαρακτηριστικά που έχουμε είναι χαμηλότερα υψηλά, χαμηλότερα χαμηλά, συνεχόμενα έτσι, μια trend line καθοδική η οποία περνάει από τις κορυφές. Δεν είναι αναγκαστικό να περνάει από όλες τις κορυφές, αλλά τουλάχιστον δύο. Και από εκεί και πέρα, από το τελευταίο χαμηλό, μπορούμε να δούμε ότι έχουμε μια ανωδική trend line, η οποία λειτουργεί και ως στήριξη ορισμένες φορές. Και εφόσον σπάσουμε την καθοδική trend line και κλείσουν κεριά πάνω από αυτήν, μπορούμε να μπούμε στο retest. Ένα πολύ καλό σημείο για να μπούμε είναι εκεί πέρα που τέμνονται οι δύο trend line, όπως βλέπετε, η ανωδική και η καθοδική. Τώρα στο παράδειγμα μας εδώ πέρα, η τυχαία μπορεί να μην είναι σε κάθε παράδειγμα έτσι, αλλά είναι ένα πολύ καλό σημείο. Και από εκεί και πέρα μπορούμε να μπούμε μια long θέση με στόχο τα υψηλά από εκεί που ξεκινήσαμε, 3 take profits σε κάθε κορυφή, 1, 2 και το τρίτο είναι το τελευταίο μας take profit. Ωραία. Οπότε μισό λεπτάκι να τα φτιάξουμε και αυτά εδώ πέρα. Take profit
τέλος πάντων είναι όλα έτσι ακριβώς take profit. Στο take profit 1 που παίρνουμε σαφέστατα βάζουμε και break even και το stop loss μας μπορεί να είναι κάτω από το προηγούμενο χαμηλό ή μπορούμε να το φέρουμε και λίγο πιο κοντά άμα θέλουμε να έχουμε μεγαλύτερο risk to reward, δηλαδή στην ανωδική τάση πιο κάτω βέβαια, όχι στο σημείο αυτό, από το προηγούμενο χαμηλό που ήταν αυτό εδώ πέρα. Ωραία, αυτή είναι η θεωρία μας λοιπόν. Αυτό είναι το chart το οποίο θα κάνω μια γρήγορη σύνοψη πριν πάμε σε παραδείγματα. Καθοδική trend line περνάει από τις κορυφές, σχηματίζεται ένας σαν πυθμένας εδώ πέρα, μετά έχουμε μια ανωδική trend line, το σπάμε, κάνουμε retest στην trend line και μετά έχουμε αυτό το setup που βάζουμε το σουλού μας, το stop loss, κανονικά κάτω από το τελευταίο χαμηλό, αλλά μπορούμε να το φτιάξουμε λιγάκι άμα είναι πολύ κάτω αυτό εδώ πέρα για να έχουμε ένα καλύτερο risk to reward. Και έχουμε 3 take profit, όποιο take profit χτυπήσει γυρνάμε σε break even για να μην χάσουμε το trade μας. Ωραία, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο DYDX λοιπόν. Πάμε να δείξω αναλυτικά και ένα live παράδειγμα. Την ανάλυση θα την κάνουμε τώρα εδώ μαζί. Το trade έχει δοθεί μέσα στην κοινότητά μας και το πήραμε και έγραψε πολύ καλά κέρδη. Οπότε πάμε να σας το αναλύσω λιγάκι. Το βλέπετε, δεν έχω τίποτα σχεδιάσει πάνω στο σχήμα μου. Ωστόσο, αυτό που βλέπω είναι κορυφή, κορυφή, κορυφή. Καθοδική trend line. Βλέπετε, δεν περνάει από το τρίτο σημείο αναγκαστικά, αλλά δεν μας πειράζει γιατί περνάει ήδη από τα δύο. Θα τα κάνω ίδια στους χρώματα. Και αυτό που μπορούμε να δούμε είναι ότι κάνουμε συνέχεια, άμα ανεβώ και time frame κιόλας, νέα χαμηλά. Εδώ πέρα δεν φαίνεται λόγω των wicks. Μισό λεπτάκι. Αυτό που βλέπουμε είναι αυτό που δείχναμε και στο παράδειγμά μας, δηλαδή αυτό εδώ. Έτσι βλέπετε τη δομή, χωρίς να σπάει προς τα πάνω. Και στο σημείο εδώ, όπως είπαμε, βλέπουμε ότι δεν κάνουμε νέο χαμηλό, όπως δείξαμε και πάνω στο παράδειγμά μας. Δηλαδή έχουμε εδώ, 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 εδώ. Εδώ πάλι δεν κάνουμε νέο χαμηλό, δεν έρχεται εδώ πέρα δηλαδή, αλλά έρχεται εδώ πέρα και μπορούμε να δούμε ότι σιγά σιγά σχηματίζεται και μια ανωδική τάση όπως δείξαμε πάνω στη θεωρία μας. Ωραία, το βλέπετε εδώ πέρα, έχουμε μια ανωδική τάση, μισό λεπτό να διαγράψω αυτό. Και το breakout σαφέστατα εδώ πέρα, κλείνουν ορισμένα κεριά όπως μπορείτε να δείτε πάνω από την καθοδική μας trend line και μπορούμε να τοποθετηθούμε από εκεί και πέρα σε long θέση. Δεν έγινε το retest εδώ πέρα όπως είπαμε στο μεσαίο σημείο το οποίο είναι πολύ καλό. Ωστόσο δεν μας πειράζει, έγινε το retest εδώ πέρα. Το stop loss μας πάει κάτω από το τελευταίο higher low και από εκεί και πέρα όπως είπαμε στοχεύουμε νέα υψηλά εδώ πέρα πάνω. Με το πρώτο take profit μας να έχει χτυπήσει ήδη περίπου εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Σαφέστατα πρόκειται για ένα trade το οποίο θα παίρναμε spot, καθώς είναι πολύ μεγάλες οι διακυμάνσεις του και είμαστε σε 4ωρο time frame, αλλά από εκεί και πέρα, όπως είπαμε, μπορούμε να το πάρουμε και σε πιο μικρά time frames, να αναγνωρίσουμε παρόμοια patterns και να τα ακολουθήσουμε σε 15 λεπτά με μεγαλύτερα leverage, οπότε και πιο aggressive take profits. Θα δείξω άλλο ένα παράδειγμα ακριβώς ίδιο. Εδώ πέρα είναι το AI coin, το οποίο το δώσαμε επίσης μέσα στην privé ομαδική μας και γράψαμε κέρδη περίπου 35% προς το παρόν. Έχουμε πετύχει δύο take profits. Ωραία. Οπότε βλέπουμε τρεις κορυφές. Από εδώ δεν θα ξεκινήσουμε με την πιο υψηλή, θα ξεκινήσουμε από εδώ πέρα. Περνάει η trend line από δύο σημεία όπως έχουμε δείξει. Η δομή από εκεί που ήταν έτσι πιο καθοδική, δηλαδή να κάνουμε έτσι νέα χαμηλά έτσι λιγάκι. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα δεν γίνεται το νέο χαμηλό. Υπάρχει ένα μικρό consolidation. Αρχίζουμε και αποκτάμε λιγάκι ανωδική τάση όπως είπαμε. Δηλαδή εδώ πέρα έχουμε μια ανωδική τάση. Και από εκεί και πέρα στο breakout κλείνουν κεριά 4 ώρα από πάνω. Γυρνάμε, κάνουμε retest την trend line.
Ωραία. Και έχουμε σαν take profits τις δύο προηγούμενες κορυφές, δηλαδή εδώ πέρα το πρώτο μας take profit και εδώ πέρα το δεύτερο μας take profit και το τρίτο πιο μεγάλο take profit είναι προς τα πάνω να γεμίσουμε και το wick. Ωστόσο, πάλι άλλο ένα trade spot τετράωρο, έχει να κάνει και με το time frame όπως βλέπετε, γιατί είναι μεγάλες οι διακυμάνσεις. Μπορούσε να το πάρει κάποιος και με χαμηλό leverage. Έχει χτυπήσει αυτή τη στιγμή 2 take profit. Έχει δοθεί και μέσα στην ομαδική. Αυτά είναι μερικά live παραδείγματα, όπως δείχνω, του breakout, πώς μπορούμε να το κάνουμε trading. Αυτό που θέλω επίσης να σας δείξω είναι ότι μπορούμε πολύ ωραία να το συνδυάσουμε και με ορισμένα levels στο Fibonacci. Δηλαδή, το Fibonacci ουσιαστικά έτσι όπως κάνουμε το trade μας, όπως είχαμε δείξει έτσι ακριβώς. Εδώ σταματάει κάποια στιγμή να είναι καθοδική τάση. Έχουμε την trend line μας. Μπορούμε να βρούμε ορισμένα καλά σημεία Fibonacci. Τώρα στο παράδειγμα δεν είναι τόσο ακριβής. Αυτό να είναι κάπως έτσι για παράδειγμα. Και να δούμε ένα μικρό deviation. Δηλαδή το έχουμε εξηγήσει σε προηγούμενο μας τέλος live τι είναι το deviation. Απόκληση να γυρίσει και να ξανακλείσει. Εάν δούμε κάτι τέτοιο μπορούμε να είναι σαν επαλήθευση τέλος πάντων για όλη τη συνέχεια. Μπορούμε να τοποθετηθούμε και στο σημείο αυτό εδώ πέρα έπειτα από το deviation. Ωστόσο μας βοηθάει ακόμη περισσότερο να πάρουμε ένα trade με περισσότερες ελπίδες. Πάλι εδώ πέρα θα περιμέναμε, θα μπαίναμε στο retest και θα στοχεύαμε την πρώτη κορυφή που είναι εδώ πέρα και τη δεύτερη κορυφή που είναι πιο πάνω. Πάμε να το δείξουμε και live λιγάκι στο παράδειγμα που είναι το WU. Μισό λεπτό, να τα δυο αυτά άλλη μία. Ωραία, πάμε καθοδική trend line όπως έχουμε πει. Εδώ πέρα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα το οποίο πάει να γίνει play out τώρα, έτσι. Δηλαδή είναι πολύ πιο σύντομο. Από εκεί και πέρα μπορούμε να πάρουμε το level στο Fibonacci μας. Εδώ πέρα. Βλέπουμε ότι κάναμε χαμηλότερα χαμηλά, χαμηλότερα υψηλά. Εδώ πέρα και πιο κάτω. Κλείνουμε. Εδώ πέρα γίνεται αλλαγή της τάσης. Δηλαδή δεν κάνουμε νέο πιο χαμηλό όπως είπα. Και βλέπετε εδώ πέρα ότι έχουμε μερικά deviations, τα οποία εφόσον βλέπουμε ότι δεν γίνεται και νέο χαμηλό, εδώ πέρα μόλις γίνει αυτό το deviation και δεν έχουμε φύγει πιο χαμηλά, γιατί εδώ πέρα έφυγε πιο χαμηλά από εδώ πέρα συγκριτικά, άμα το δείτε, είμαστε πιο χαμηλά, οπότε πρόκειται για lower low. Εφόσον δεν φύγαμε πιο κάτω, βλέπουμε εδώ πέρα το deviation. Κάποιος θα μπορούσε να τοποθετηθεί ήδη εδώ πέρα ψηλιασμένο στο τι πρόκειται να συμβεί. Ωστόσο, εάν δεν έχει τοποθετηθεί κάποιος, βλέπουμε και ορισμένα βασικά σημεία αντιστάσεως 0.25, 0.5, 0.25 πάλι. Θα τα εξηγήσουμε και σε κάποιο άλλο live βίντεο μας. Ωστόσο, μπορεί να τοποθετηθεί κάποιος αυτή τη στιγμή στο spot, στο WU, στο retest εδώ πέρα που έγινε, με στόχο εδώ πέρα πιο κάτω τα προηγούμενα χαμηλά, ή αν θέλει κάποιος και εδώ πέρα για να έχει πιο short invalidation. Στοχεύουμε τα υψηλά με take profits όπως είπαμε εδώ πέρα το πρώτο. Το δεύτερο βασικά θα βάλουμε εδώ πέρα γιατί έχουμε την περιοχή του Fibonacci στο 0,5 που αποτελεί σημαντική αντίσταση. Αυτό μπορούμε να το βρούμε μονάχα όπως είπαμε στη Fibonacci, οπότε όσα περισσότερα μέσα χρησιμοποιούμε χωρίς να γίνεται χαμός, τόσο καλύτερο για μας. Οπότε θα βάζαμε το πρώτο μας take profit στο 0,435, το δεύτερο στην κορυφή αυτή και το τρίτο πάνω. Αυτά είναι μερικά live παραδείγματα του πώς κάνουμε trading ένα breakout. Όπως έδειξα, το σκεπτικό είναι όλο αυτό και άμα μάθει κάποιος θεωρία και την εφαρμόσει, μπορεί περίπου κατά 8 στα 10 να πιάνει κάποιο breakout. Άλλο ένα παράδειγμα εδώ πέρα, καθοδική τάση όπως βλέπετε, χαμηλότερα, χαμηλά, χαμηλότερα, υψηλά, τσακ, τσακ. Λάθος είναι αυτό εδώ πέρα, δεν έπρεπε να πάει εκεί, πρέπει να πάει εδώ. Βλέπετε εδώ πέρα σταματάει η τάση να είναι καθοδική, δεν έχουμε αλλαγή εδώ πέρα, δεν κάνουμε νέο χαμηλό. Ξεκινάει πάλι μια ανωδική πορεία. Και από εκεί και πέρα μπαίνουμε ένα long στο retest της trend line εδώ πέρα και στοχεύουμε τις τρεις κορυφές, 1, 2, 3,
μπορούμε να πάμε και πιο προς τα πάνω. Αυτά είχα να δείξω, νομίζω. Ναι, αυτό είναι το μάθημα για σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να βοήθησε. Το σκεπτικό είναι να μάθετε όλη τη θεωρία. Πηγαίνετε στην αρχή του βίντεο αν θέλετε να δείτε τη θεωρία και με πολλή προσπάθεια χρειάζεται να είναι εξασκημένο το μάτι σας. Δηλαδή να ανοίγει κάποιος ένα chart και να μπορεί να καταλάβει το τι συμβαίνει, να δει τη θεωρία, να την εφαρμόσει όπως μπορούμε να την εφαρμόσουμε για παράδειγμα και εδώ πέρα στο Theta. Βλέπετε εδώ πέρα ακριβώς το ίδιο. Άμα ξεκινάτε πρώτη φορά μπορεί να είναι λίγο δύσκολο να το ειδοποιήσετε. Ωστόσο, εάν είναι το μάτι σας συνηθισμένο, είναι πολύ πιο εύκολο να τραβήξετε την trend line σας, να βρείτε μια περιοχή support, να δείτε και τα deviation, δηλαδή που είχαμε εδώ πέρα για παράδειγμα, και να μπει κάποιος και ακόμη πιο νωρίς. Και εδώ πέρα πάλι άλλο ένα ωραίο long που έδωσε στο breakout, στο retest. Εδώ πέρα το σουλού μας, πάνω, 3 take profits, τσακ. Εδώ πέρα, εδώ και ακόμη πιο πάνω στο τελευταίο. Οπότε αυτό ήταν το μάθημα για σήμερα. Περιμένω τις απορίες σας να μου τις γράψετε από κάτω. Θα ακολουθήσουν και άλλα εκπαιδευτικά μαθήματα τώρα εν ώψη του Bullrun. Και άμα σας αρέσουν, όπως είπα, πατήστε like, subscribe και γράψτε μας τι άλλο χρειάζεστε να κάνουμε κάτω στα σχόλια. Και όπως είπαμε, εάν θέλετε να βλέπετε ακόμη παραπάνω παραδείγματα από όλα αυτά και αναλύσεις, το link μας κάτω για τη δωρεάν ομαδική είναι εντελώς δωρεάν και προσφέρει πάρα πολύ περιεχόμενο για όσους θέλουν να ασχοληθούν σοβαρά και να πετύχουν στον επόμενο κύκλο. Αυτά από μένα, θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ.